μες στις σκέψεις μου μονάχος περπατώ και βαδίζω στο πιο σκότεινο στενό. Στο μονοπάτι της σιωπής γυρνάω πάλι πίσω και σ' αφήνω να καείς όσο δεν έχεις τι να πεις. Θα σε θάψω 10 μέτρα κάτω με το σπαθί των όμενς. Βλέπω το μέλλον μέσα από εικόνες. Περνάνε δίπλα μου χιλιάδες παγετώνες. Παγιδεύτηκες μες στους αιώνες των αιώνων των τελευταίων χρόνων. Με τετραπέραντη μορφή χτυπάμε στην αυγή της Πανδώρας. Το κουτί δεν κλείνει ούτε Κυριακή. Κι αφού γίνονται δειλοί πάντα φαινόμαστε κακοί. Στον κόσμο των ανθρώπων η κραυγή μας θα ακουστεί. Δίνουμε παλμό στο νεκρό. Αναγέννηση του τεράτος του δίνουμε πνοή στο λεπτό. Εδώ κυριαρχώ, πέφτουν και δοκιμώ. Δαίμονας που προσπαθεί να περπατήσει στο νερό. Είναι διαφορετικό, αλλάζει κάθε ρυθμό όσο πούτα στο κενό. Και κάθε φορά χωρίς φτερά πέφτει απ' τον ουρανό και κάνει χαμό σε ένα κόσμο κρύο. Αυτά σκεφτόμαι όταν κλείνω τα μάτια στο θρανείο. Στο θρανείο εξαπλωμένος, κλειστά έχω τα μάτια μου. Πάω μέχρι τον άδει, επάνω στη χαρμάνα μου. Νευριασμένος, μα ξαρώ στο τέρμα την άβρα μου. Πιάνω τους λαιμούς του Κέρβερου και κόβω τα κεφάλια του. Μαζεύω το ελιξίρο σε ένα μεγάλο μπουκάλι. Το κρατάω safe μέχρι να έρθει η ώρα του να λάμψει. Πειραματίζομαι, με ενοχλούν οι σκέψεις στο κεφάλι. Και όταν έρθει η φάση, το χώνω στο ντουμάνι. Μιας που ήρθα εδώ κάτω, ας κλείσω μια θέση. Να δω πως πάει το τέρας που έχουμε γιατρέψει. Το ποτίζω λίγο, το ταΐζω επίσης για να θρέψει. Θα του μάθω να τρώει αυτούς τους βλάκες που δεν έχουν σχέση.